Γεια σας φίλοι μου, τι θα κάνουμε σήμερα? Λοιπόν, είχαμε κάνει αυτόν εδώ τον μπερέ, ο οποίος ήταν με βελόνες. Με το νήμα το μερινό το μπουλκι, το καλό το νήμα, το οποίο ενθουσιαστήκατε, σας άρεσε πάρα πολύ, αλλά είχα πάρα πολλά μηνύματα και μέσω Facebook και στο κανάλι και εδώ σε πελάτες, οι οποίοι επειδή δεν ξέρουν βελόνες, μου ζήτησαν να βγάλουμε κάτι αντίστοιχο με βελονάκι. Προσπάθησα λοιπόν να κάνω ένα αντίστοιχο σχέδιο, γιατί ίδιο δεν γίνεται, με βελονάκι. Και βγήκε αυτό. Δεν είναι πολύ όμορφο? Είπα λοιπόν να σας το δείξω και αυτό. Και θα το κάνουμε πάλι με το μερινό το μπουλκι. Θα χρησιμοποιήσουμε όμως δύο βελονάκια. Ένα 4,5 για το λαστιχάκι, το οποίο λαστιχάκι αν βλέπετε είναι σαν να είναι, βλέπετε, πλεγμένο, να το, με τις βελόνες. Θα αρχίσουμε λοιπόν από το λαστιχάκι μας. Μόλις τελειώσουμε το λαστιχάκι θα κάνουμε και μία σειρά γύρω-γύρω άριχτα και από εκεί και πάνω θα χρησιμοποιήσουμε το 7 νούμερο βελονάκι. Έτσι. Δηλαδή 4,5 για το λαστιχάκι την πρώτη σειρά, 7 για το υπόλοιπο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το βγάλουμε γιατί έχει ζέστη εδώ μέσα, θα σκάσω. Πάμε. Είπα λοιπόν να το κάνουμε σε αυτό το χρώμα και να του βάλουμε μετά ή αυτό το φουντάκι ή αυτό το φουντάκι, όποιο θέλουμε εμείς, έτσι. Λοιπόν, φύγαμε. Να ξεκινήσουμε πρώτα, είναι το μερινό το μπουλκι, είπαμε, έτσι, να το. Το χρώμα του είναι το 033 που θα κάνω εγώ τώρα, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε και βάζουμε 7 αλυσίδες. Αυτή δεν μετράει, είναι το σφιξιμό μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τι κάνουμε? Παίρνουμε, μπαίνουμε εδώ, βγάζουμε και το περνάμε αυτό μέσα από τα άλλα δύο. Λοιπόν, πάμε να το ξανακάνουμε. Παίρνουμε, μπαίνουμε εδώ, βγαίνουμε, γυρίζουμε λίγο το βελονάκι μας για να μας βολεύει και τα περνάμε μέσα από τα άλλα δύο. Ξανά. Παίρνουμε, μπαίνουμε, στρίβουμε, γυρνάμε λίγο το βελονάκι μας και το περνάμε μέσα από τα άλλα δύο. Έτσι. Λοιπόν, ξανά. Να το. Το βλέπετε? Εδώ δεν μας πέτυχε, πάμε πάλι πίσω. Πιάστηκε η κλωστούλα του γι' αυτό. Λοιπόν, παίρνουμε, μπαίνουμε, γυρίζουμε λίγο το βελονάκι και το βγάζουμε. Να το. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ένα στον αέρα. Γυρίζουμε και πάμε στην πίσω θηλίτσα τώρα, έτσι. Και πλέκουμε πάλι με τον ίδιο τρόπο. Μπαίνουμε, παίρνουμε και τα περνάμε και τα δύο. Μπαίνουμε, παίρνουμε, μπαίνουμε και τα περνάμε και τα δύο. Αυτή η σειρά είναι πιο εύκολη γιατί δεν έχουμε τους κάτω πόντους, έτσι. Να το. Οπ. Οπ. Να το. Οπ. Θέλει λίγο στρίψιμο το βελονάκι, αυτό είναι το μυστικό, έτσι. Εκεί. Θέλει λίγο στρίψιμο για να περνάει. Να το. Λοιπόν, ένα στον αέρα πάλι. Και συνεχίζουμε. Στον πίσω πόντο είπαμε. Μπαίνουμε εδώ. Και συνεχίζουμε. Εκεί. Αυτό. Πάμε να το κάνουμε. Να το συνηθίσουμε. Άμα το μάθουμε φεύγει αμέσως. Να το. Δεν είναι δύσκολο. Θέλει αυτό. Το στρίψιμο. Άμα το στρίψετε βγαίνει αμέσως. Μην προσπαθήσετε στην ευθεία να το βγάλετε, δεν βγαίνει. Εντάξει, να το. Είναι πανέμορφο. Λοιπόν, εδώ τι θα κάνετε? Βλέπετε, εδώ υπάρχουν αυτά και αυτό. Εμένα με ενδιαφέρει να βγούνε 56, δηλαδή ένα εδώ και ένα πάνω εκεί, 56 σειρούλες, μετρώντας αυτό και αυτό. 1, 2, 3, 4, δηλαδή. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, έτσι τα μετράμε. Μία πάνω, μία κάτω, μία πάνω, να μας βγούνε 56. Για να ενώσουμε μετά, να πιάσουμε 56 πόντους επάνω. Αυτό με ενδιαφέρει.
Λοιπόν, συνεχίζουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μέχρι να έχουμε, εδώ έχουμε 1, 2, 3. Πάμε στην τέταρτη τώρα, δηλαδή μέχρι να έχουμε 56 σειρές, άρα και 56 πόντους από πάνω, έτσι. Λοιπόν, συνεχίζετε, μου φτάνετε τους 56, όπως και εγώ, και ανοίγουμε μετά για να συνεχίσουμε το υπόλοιπο σκουφάκι. Το υπόλοιπο μπερέ, όχι σκουφάκι, μπερέ. Λοιπόν, κάναμε 56 σειρές λάστιχο. Πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56. Προσέξτε τώρα. Θα μου το μετρήσετε από εδώ που έχουμε ξεκινήσει το πλακέ σημείο, όχι από εδώ. Από εδώ θα μου μετρήσετε. 1, 2 δηλαδή. Και αυτό το τελευταίο που είναι πάλι προς τα μέσα δεν θα μου το μετρήσετε. Θα μου σταματήσετε εδώ, στο αντίθετο από εκεί που ξεκινήσαμε δηλαδή. Ξεκινήσαμε από πλακέ και θα μου μετρήσετε μέχρι το ανάγλυφο. Γιατί το λέω? Γιατί αυτό με αυτό, η αρχή με το τέλος, τώρα που θα το γυρίσουμε έτσι, θα τον κάνουμε ένα πόντο αυτόν. Οπότε θα έχουμε 56. Καταλάβατε γιατί το λέω? Λοιπόν, πάμε να δούμε. Βάζουμε το βελονάκι μας εδώ. Πιάνουμε αυτό το πόντο και τον τραβάμε εδώ. Έτσι, λοιπόν, εκεί. Αυτό το κρατάμε και το βάζουμε μέσα. Και πάμε τώρα. Ένα από εδώ και ένα από εκεί. Και πλέκουμε άριχτα. Ένα από εδώ και ένα από εκεί. Και πλέκουμε άριχτα. Αυτό θα το κόψουμε μετά, έτσι. Ένα από εδώ και ένα από εκεί. Ένα από εδώ, ένα από εκεί. Ένα από εδώ και ένα από εκεί. Λοιπόν, πιάσαμε τους πόντους μας. Έτσι, το γυρνάμε τώρα από την καλή. Βλέπετε γιατί σας το είπα? Γιατί αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε σαν έναν πόντο. Γι' αυτό το ενώσαμε εκεί. Έτσι. Και πάμε τώρα να πιάσουμε γύρω-γύρω. Κάνουμε ένα στον αέρα και μπαίνουμε ξανά στο ίδιο. Και κάνουμε τον πρώτο μας πόντο. Άριχτο. Πάμε τώρα γύρω-γύρω να πιάσουμε όλους τους πόντους. Θα έχουμε 56 να ξέρετε, έτσι. Δηλαδή αν μπαίνουμε ένα έτσι και ένα αλλιώς, ένα στο πλακέ σημείο, το βλέπετε? Και ένα στο ανάγλυφο, εδώ, θα έχουμε 56 πόντους. Θα μου τους μετρήσετε προσεκτικά έναν. Ένα εδώ, το βλέπετε? Στο μέσα και ένα στο έξω. Βλέπετε τι κάνω? Εδώ ο ένας στο μέσα σημείο και έναν στον έξω σημείο, για να πιάσουμε όλους τους πόντους. Το βλέπετε? Εκεί. Γύρω-γύρω και θα μου μετρήσετε μετά τους πόντους να σας βγαίνουν 56, έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω μόλις έχουμε όλους τους πόντους έτοιμους. Λοιπόν, πιάσαμε τους 56 πόντους. Πάμε τώρα εδώ να κλείσουμε τη σειρά μας. Τους έχουμε μετρήσει σωστά. Εκεί με ένα βουβό. Λοιπόν, εδώ αλλάζουμε βελονάκι και βάζουμε, είπαμε, το 7. Έτσι. Κάνουμε ένα στον αέρα και μπαίνουμε και κάνουμε ένα ποδαράκι. Είναι λίγο αυτή η σειρούλα, είναι λίγο δύσκολη γιατί αλλάζουμε βελονάκι και είναι το χοντρό το βελονάκι και θέλει λίγο προσοχούλα, αλλά δεν πειράζει. Μετά φεύγει ο μπερές και σφαίρα. Και κάνουμε μία σειρά όλο ποδαράκια με το 7 νούμερο το βελονάκι. Εδώ. Ποδαράκια γύρω. 56 ποδαράκια. Έτσι. Να το. Αυτό. Γύρω μέχρι το τέλος της σειράς. 55. 56. Λοιπόν, κλείνουμε εδώ με ένα βουβό. Ωραία. Κάνουμε ένα στον αέρα. Ξαναμπαίνουμε εδώ για να ξέρουμε από πού ξεκινήσαμε. Εδώ θα είναι πάντα η αρχή μας, έτσι. Και πάμε τώρα. Ένα μπροστινό ποδαράκι. Το βλέπετε το μπροστινό ποδαράκι όταν λέμε τι εννοούμε? Πιάνουμε τον
πόντο τον από κάτω, δηλαδή το ποδαράκι το από κάτω, από πίσω, έτσι, μπαίνουμε με το βελονάκι μας έτσι και τραβάμε τον πόντο μπροστά. Γι' αυτό λέγεται μπροστινό ποδαράκι. Το βλέπετε? Λοιπόν, έτσι και το πιάνουμε και το τραβάμε μπροστά. Και το πλέκουμε ποδαράκι, κανονικά. Ένα ποδαράκι. Το ίδιο κάνουμε και δίπλα. 2 ποδαράκια μπροστινά. 3 ποδαράκια μπροστινά. 4 ποδαράκια μπροστινά. Πάμε τώρα να κάνουμε 3 μισά ποδαράκια στην πίσω θηλίτσα. Δηλαδή, παίρνουμε, μπαίνουμε στην πίσω θηλίτσα, βλέπετε, και κάνουμε μισά. Τάκ, το βγάζουμε και τα 3 μαζί. 1, 2, βλέπετε, παίρνουμε, μπαίνουμε στην πίσω θηλίτσα, βγάζουμε, έχουμε 3 και τα κλείνουμε και τα 3. 3 λοιπόν. Πάμε σε αυτή τη διάταξη μέχρι το τέλος σειράς. Δηλαδή, στο επόμενο κάνουμε 4 μπροστινά. 1 μπροστινό, 2 μπροστινά, 3 μπροστινά, 4 μπροστινά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάλι τα μισά στην πίσω θηλίτσα. Παίρνουμε, μπαίνουμε στην πίσω θηλίτσα, νάτι, και τα κλείνουμε και τα 3. 1, μια φορά. 2 φορές. 3 φορές. Εντάξει, πάμε να κάνουμε πάλι τα 4 τα μπροστινά. Άμα μπερδεύεστε και δεν ξέρετε πού να μπείτε, θα μετράτε τα από κάτω. 1, 2, 3 πρέπει να πηδήξουμε, έτσι. Οπότε μπαίνουμε εδώ και ξεκινάμε τα 4. Για τους αρχάριους είναι αυτό που είπα τώρα. 1, 2, 3, 4 και 3 μισά στον πίσω πόντο. Με αυτή τη διάταξη ακριβώς θα μου πάτε γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ. Μετά θα ανοίξω εγώ να συνεχίσουμε, έτσι. Λοιπόν, και τελειώνουμε με 3 μισά ποδαράκια στον πίσω πόντο. 1, 2, 3, γι' αυτό οι 56 πόντοι είναι μετρημένοι, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ, γι' αυτό κάνουμε αυτό για να ξέρουμε που γυρίζουμε. Εκεί, έτσι, 1 στον αέρα. Ξαναπατάμε μέσα ένα αριχτό για να ξέρουμε που είμαστε και γυρίζουμε. Ωραία, και πάμε τώρα. Πάλι, πιάνουμε τον πόντο που έχουμε ήδη τραβήξει μπροστά, έτσι. Και το ξαναπλέκουμε ποδαράκι. Οπότε κάνουμε 4 μπροστινά πάλι. 1, 2, είναι ήδη τραβηγμένοι οι πόντοι, έτσι, νάτι. 3, 4. Εδώ λοιπόν, επειδή είναι μπερές και θέλουμε να ανοίξει, δεν μπορούμε να ανοίξουμε στα ανάγλυφα, πρέπει να ανοίξουμε στα μισά ποδαράκια, δηλαδή να αρχίσει ο μπερές μας να ανοίγει. Άρα τι κάνουμε? Εδώ λοιπόν, στον πρώτο, έχουμε εδώ 3 πόντους, 1, 2, 3. Στον πρώτο και στον τελευταίο πόντο πατάμε 2 φορές, ώστε αυτό να ανοίξει και να ανοίξει και ο μπερές μας μαζί. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Μισά ποδαράκια στον πίσω πόντο, κανονικά. Εδώ πατάμε 1 φορά. Να σας δείξω όμως κάτι. Για να μην ξεχυλώνει, εδώ θέλω να μου μπαίνετε, το βλέπετε? Όχι, αν δεν μπορείτε θα μου μπαίνετε μόνο σε αυτή τη θηλίτσα. Αν μπορείτε όμως, καλό είναι να μου μπαίνετε και στην από κάτω, γιατί δεν ξεχυλώνει ο πόντος. Εάν μπορείτε, έτσι. Εάν δεν μπορείτε δεν με πειράζει. 1, 2. Λοιπόν, και εδώ παίρνουμε 1 και 2 φορές εδώ. Ωραία. Οπότε τους κάναμε 5. Έτσι. Στο άλλο θα σας δείξω πώς θα είναι όταν θα πατήσουμε και στα 2, για να το δείτε καλά. Λοιπόν, πάμε τώρα. 4 μπροστινούς. Πάμε να κάνουμε το ίδιο. Παίρνουμε. Έτσι. Μην μου ξεχνάτε αυτό το πόντο, έτσι. Κοιτάξτε που μπήκα. Μπήκα και στους 2 τώρα. 1, 2.
Βλέπετε? Εδώ. Ένα στο μεσαίο, μπήκα και στους δύο, το βλέπετε πίσω. Και εδώ πάλι 2 φορές, μπήκα και στους δύο. 1, 2 φορές τον ίδιο πόντο για να ανοίξουμε. Προσέξτε τώρα τη διαφορά αυτού με αυτού. Αυτό δεν κουνιέται, αυτό μένει τρυπούλα. Ό,τι θέλετε κάνετε. Και αυτό να κάνετε για τους αρχάριους δεν πειράζει. Για τους προχωρημένους καλό είναι να το πιάνετε εδώ, να είναι λίγο πιο στιβάρο. Όπως νομίζετε εσείς. Και με τους δύο τρόπους γίνεται. Λοιπόν, πάμε τώρα στις 4 μπροστινούς. 1, 2, πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά μαζί. 3, 4. Πάμε να ξανακάνουμε πάλι το ίδιο. Λοιπόν, εδώ. Μη μου ξεχνάτε αυτό τον πόντο. Πάμε. 2 φορές τον πρώτο. 1, 2 φορές τον πρώτο. 1 φορά στο δεύτερο. Και 2 φορές τον τρίτο. Δηλαδή, τους ακριανούς πόντους τους διπλασιάσαμε. Για να καταλάβουμε τι κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε με αυτή τη διάταξη, λοιπόν. Όπου μου βλέπετε τους 3 πόντους, θα μου τους κάνετε 5. 2 φορές εδώ και 2 φορές εκεί. 2 φορές εδώ και 2 φορές εκεί. Τους 4 τους μπροστινούς δεν τους πειράζουμε, συνεχίζουμε να τους κάνουμε 4. Οπότε, τελειώστε μου τη σειρά και μόλις φτάσουμε εδώ θα ανοίξω κι εγώ, έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. 2 φορές εδώ. Μισά ποδάρια στον πίσω πόντο. 1 στο μεσαίο. Και 2 στο τρίτο πόντο. Εντάξει, τελειώσαμε. Πάμε εδώ και κλείνουμε με ένα βουβό. Ανεβαίνουμε και αρχίσουμε πάλι. Ακριβώς μπαίνουμε μέσα, κάνουμε ένα άριχτο. Αυτό το κάνουμε μόνο και μόνο για να μην μπερδευόμαστε, να ξέρουμε το γύρισμά μας. Έτσι. Λοιπόν, σε αυτή τη διάταξη όπως είμαστε με το 4-5-4-5 θα μου κάνετε άλλες 4 σειρές. Εγώ βάζω ένα ποντοδείκτη εδώ για να ξέρω ότι εδώ έχω βάλει τις αυξήσεις μου και άλλες 4 σειρές ακριβώς τις ίδιες. Όταν λέω ακριβώς τις ίδιες εννοώ 1, 2, το πιάσαμε, δεν το πιάσαμε. Λοιπόν, 2, 3, 4 και εδώ τώρα θα έχουμε 5. Έτσι, μη μου ξεχνάτε το πρώτο. Αυτό εδώ, το ακριανό, γιατί δεν σας βγουν οι πόντοι, ακριβώς δίπλα. Στο τέταρτο ακριβώς δίπλα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5. Και πάμε στους 4 μπροστινούς. Ακριβώς με την ίδια λοιπόν διάταξη, μετρώντας από αυτό, θα μου κάνετε 4. 4 σειρές ακριβώς τις ίδιες. Για να αρχίσουμε μετά να κλείνουμε, να αρχίσει να κλείνει ο μπερές μας. Έτσι, λοιπόν, κάντε μου τις 4 σειρές και ανοίγω. Μετράμε τώρα. 1, 2, 3, 4. Τελειώσαμε, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4, 5. Μπαίνουμε εδώ. Κάνουμε ένα βουβό, ένα στον αέρα και ένα άριχτο. Εντάξει, και ξεκινάμε την επόμενη σειρούλα μας, η οποία τώρα θα είναι κλείσιμο. Δηλαδή, τα 5 θα τα κάνουμε 3 πάλι. Θα αρχίσουμε να κλείνουμε προς τα επάνω. Τα 4 αυτά δεν τα πειράζουμε σχεδόν μέχρι το τέλος του τέτοιου, του, πώς το λένε, του μπερέ. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Μπαίνουμε. Εκεί και κάνουμε ένα ημιτελές. Έτσι, ξαναμπαίνουμε εδώ. Κοιτάξτε, έχουμε 4. Το βλέπετε? Τα κλείνουμε όλα μαζί. Εντάξει? Παίρνουμε, μπαίνουμε στο επόμενο. Πιάνουμε και τον από πίσω για να είμαστε σταθεροί. Λοιπόν, εκεί. Παίρνουμε, μπαίνουμε. Το κρατάμε.
Μπαίνουμε και στο διπλανό και έχουμε 4. Τα κλείνουμε όλα μαζί. Εντάξει. Και πάμε τώρα να κάνουμε τα 4, τα μπροστινά μας, τα κανονικά μας, τα ποδαράκια. 1, 2, 3, 4. Εντάξει, πάμε να το ξανακάνουμε, να το δούμε. Λοιπόν, παίρνουμε, μπαίνουμε εδώ. Κρατάμε τα 3. Έτσι. Μπαίνουμε και στο επόμενο και πιάνουμε άλλο ένα και τα κάνουμε 4. Έτσι. Τα κλείνουμε όλα μαζί. Εδώ κάνουμε στο μεσαίο ένα μισό ποδαράκι κανονικά και πάμε να ξανακλείσουμε τα 2 ακριανά. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε, βλέπετε, ξαναμπαίνουμε εδώ και έχουμε 4, τα κλείνουμε όλα μαζί και πάμε να κάνουμε τα 4 τα μπροστινά μας πάλι. Έτσι λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο θα μου φτάσετε μέχρι το τέλος της σειράς μας. Έτσι, και ανοίγω εγώ για να κλείσουμε τα τελευταία 5 εδώ μαζί, παρέα, έτσι. Κλείσαμε και τα τελευταία 2 εδώ, έτσι. Πάμε εδώ και κάνουμε ένα βουβό, ένα στον αέρα και ένα άριχτο. Και ξεκινάμε πάλι. Αυτή τη φορά λοιπόν, τώρα έχουμε 3 εδώ. Θα κλείσουμε μόνο τα 2 μαζί και θα αφήσουμε 2. Θέλουμε να πάει λίγο πιο ήπια το κλείσιμο. Γι' αυτό δεν κάνουμε τα 3. 1, θα κάνουμε τα 2, 1, 1 και ένα 2 δηλαδή θα τα κάνουμε. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, 1, αυτά δεν τα πειράζουμε, είναι τα κλασικά μας. Στο τέλος θα τα πειράξουμε αυτά. 1, 2, 3, 4 και πάμε τώρα να κλείσουμε μόνο τα 2 πρώτα μαζί, όπως κάναμε προηγουμένως, δηλαδή εδώ, έτσι, εδώ έχουμε 4 και τα κλείνουμε μαζί και πάμε μετά και κάνουμε, συγγνώμη παιδιά, εδώ κάναμε άριχτα, είναι ποδαράκια, είναι και πρωί και ακόμη φαίνεται κοιμάμαι. Λοιπόν, εδώ, έτσι, εκεί. Τα 4 τα κάνουμε 1, εκεί. Λοιπόν, και άλλο ένα ποδαράκι εδώ. Πάμε να το ξανακάνουμε γιατί σας μπέρδεψα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, πάμε εδώ, να κλείσουμε τώρα. Λοιπόν, παίρνουμε. Μπαίνουμε στο πρώτο. Έχουμε 3. Μπαίνουμε και στο δεύτερο. Και τα κάνουμε 4 τώρα τα σπαγκάκια. Τα κλείνουμε. Έτσι. Και κάνουμε άλλο ένα μισό ποδαράκι στο επόμενο. Και έχουμε 2 τώρα. Τα κάναμε αυτά ήταν 3, τα κάναμε τώρα 2. Λοιπόν, πάμε. Εδώ. 1, 2, 3, 4. Εντάξει, πάμε πάλι να το κάνουμε άλλη μια φορά μαζί. Εδώ, παίρνουμε, μπαίνουμε σε αυτό, τραβάμε και έχουμε 3. Ξαναμπαίνουμε στο επόμενο και έχουμε 4. Κλείνουμε και τα 4 μαζί. Κάνουμε ένα ποδαράκι μισό στο διπλανό. Και έχουμε τώρα 2 εδώ. Πάμε πάλι να κάνουμε τα 4. Έτσι λοιπόν θα μου πάτε μέχρι το τέλος της σειράς. Έτσι. Γίνεται ένας πολύ ωραίος μπερές και πρωτότυπος γιατί το σχέδιο είναι δικό μας να ξέρετε. Έτσι. Εγώ και εσείς το ξέρουμε μόνο. Λοιπόν, πάμε μέχρι το τέλος σειράς. Έτσι, και ανοίγω. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος, κλείσαμε τα 2. Πάμε να κάνουμε άλλο ένα μισό εδώ. Και ερχόμαστε εδώ και κλείνουμε ένα στον αέρα. Πάμε να κάνουμε τα 4. 1. Τώρα θα τα κάνουμε τα 2 εδώ. Θα τα κάνουμε 1 και τελείωσε. Το κλείσαμε αυτό δηλαδή, έτσι.
4. Πάμε να κλείσουμε και αυτά τα 2 και θα μου κάνετε όλη τη σειρά με τον ίδιο τρόπο μετά, έτσι. Δηλαδή, παίρνουμε, έτσι. Μπαίνουμε εδώ. Μπαίνουμε και εδώ. Και τα κλείνουμε και τα κάναμε ένα τελείωσε. Πάμε τώρα εδώ. 1, 2. Τώρα θα σας πω να μου προσέξετε κάτι. 3. 4. Λοιπόν, εδώ τώρα, όταν παίρνουμε να μπούμε, ο πρώτος μας πόντος είναι αυτός. Μη μου πάτε εδώ, γιατί θα μου φάτε τον μπροστινό. Εδώ, ακριβώς δίπλα όπως κάναμε πάντα. Εδώ δηλαδή είναι ο πόντος μας, έτσι, νάτος. Και παίρνουμε και τον επόμενο και τα κλείνουμε όλα μαζί, έτσι. Και πάμε τώρα εδώ. Δηλαδή, κλείσαμε αυτούς τους δύο. Αυτός αντιστοιχεί εδώ, μη μου το φάτε αυτόν. Έτσι, και πάμε 4 εδώ, κανονικά. 3, να το κάνουμε άλλη μια φορά μαζί. 4 και εδώ τώρα. Κλείνουμε τον ακριανό, αυτόν δηλαδή, αυτόν, μπαίνουμε εδώ, σε αυτόν και σε αυτόν, έτσι. Και κλείνουμε. Αυτός ο πόντος αντιστοιχεί εδώ. Άρα πάμε κατευθείαν στους μπροστινούς μετά, έτσι. Λοιπόν, έτσι θα μου κάνετε μέχρι το τέλος της σειράς. 4 και 1, 4 και 1. Λοιπόν, τελειώσαμε και αυτή τη σειρούλα. Εδώ τι έχουμε κάνει. Έχει μείνει πλέον ένας πόντος από τα μισά ποδαράκια τα πίσω, έτσι. Οπότε εδώ δεν μπορούμε να κλείσουμε πια. Πρέπει για να κλείσει ο μπερές μας να κλείνουμε πλέον τα 4 τα μπροστινά ποδαράκια. Οπότε τι κάνουμε. Πλέκουμε το πρώτο κανονικά, κλείνουμε τα 2 μαζί και πλέκουμε και το επόμενο. Οπότε θα μείνουν 3 εδώ. Αυτό θα παραμείνει 1, έτσι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Πλέκουμε το πρώτο κανονικά ποδαράκι. Παίρνουμε και μπαίνουμε μέσα και από τα 2, βλέπετε, μαζί. Οπότε αυτό τώρα το κάναμε 1. Και πλέκουμε και το τελευταίο ποδαράκι, το μπροστινό μόνο του. Ωραία, πάει αυτό. Κλείσαμε εδώ. Πάμε τώρα εδώ και πλέκουμε πίσω το ένα μας που έχουμε μείνει. Να πιάσουμε και το άλλο καλά όμως εδώ. Για να μην μας μείνει τρυπούλα, εκεί. Λοιπόν, κάναμε και το μισό ποδαράκι. Πάμε τώρα πάλι. Εδώ πλέκουμε το πρώτο. Κλείνουμε τα άλλα 2 μαζί. Παίρνουμε και τα 2 μπροστινά μαζί, βλέπετε. Και τα πλέκουμε ποδαράκι κανονικά. Και πλέκουμε και το τελευταίο μόνο του. Οπότε έχουν μείνει από τα 4 που είχαμε. Τώρα τα έχουμε κάνει 3, έτσι. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, πλέκουμε το μισό ποδαράκι μας, το ένα μας και πάμε εδώ πάλι. Ένα μόνο του, έτσι μέχρι το τέλος σειράς, δηλαδή. Ένα ποδαράκι, 2 μαζί, θα περνάμε και τα 2 για να κλείσουμε. Ένα μόνο του. Και πάμε πάλι στο μισό μας το πίσω και πάμε λέγοντας μέχρι να φτάσουμε εδώ. Οπότε θα έχουμε 3 εδώ και 1 εδώ πλέον, έτσι. Αρχίζουμε να κλείνουμε. Τώρα είμαστε στην τελική ευθεία, έτσι. Λοιπόν, τελειώστε μου τη σειρά, την τελειώνω κι εγώ και ανοίγω, έτσι. Φτάσαμε στο τέλος, κάναμε και το μισό μας ποδαράκι το πίσω και πάμε εδώ να κλείσουμε με ένα βουβό, όπως κλείνουμε πάντα. Ένα στον αέρα και ένα άριχτο στην ίδια θηλίτσα. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε 3. 1, 2, 3. Εμείς τώρα αυτά θέλουμε να τα μικρύνουμε για να φτάσουμε 1 όπως είναι εδώ. Άρα κλείνουμε τα 2 πρώτα μαζί και το άλλο τελευταίο μόνο του. Έτσι, λοιπόν πάμε να το κάνουμε. Παίρνουμε και μπαίνουμε μέσα από αυτό και μέσα από αυτό που έχουμε κλείσει. Το βλέπετε? Ωραία. Πάμε να πλέξουμε τα 2, να τα κάνουμε 1 τώρα. Και 1 αυτό 2. Τώρα λοιπόν θα έχουμε 2 τέτοια μπροστινά και 1 πίσω. Εκεί.
πιάνουμε και τις δύο θηλίτσες για να μην μας ξεχυλώνει, έτσι, αν μπορούμε. Αν δεν μπορούμε, δεν πειράζει. Λοιπόν, παίρνουμε αυτά τα δύο μαζί, τα πλέκουμε, ποδαράκι μπροστινό, έτσι. Ένα μόνο του που έχει μείνει εδώ, άρα γίνονται δύο τα ποδαράκια μας τα μπροστινά και ένα μισό το πίσω μας. Με αυτόν τον ίδιο τρόπο, πιάνουμε και τις δύο θηλίτσες αν μπορούμε. Λοιπόν, με αυτόν τον ίδιο τρόπο θα μου πάτε γύρω-γύρω μέχρι να φτάσουμε πάλι εδώ, έτσι. Για να κλείσουμε πλέον και αυτά τα δύο να τελειώσουμε τα κλεισίματα. Λοιπόν, πάμε γύρω-γύρω. Κλείνουμε. Αυτά τα δύο είπαμε μαζί. Εδώ μας έχει μείνει μια κλωστούλα, θα την τραβήξω μετά μέσα εγώ, μου φύγε. Ωραία. Εκεί. Εδώ. Αυτό. Και πάμε τώρα στο πίσω μας. Έτσι, λοιπόν, γύρω-γύρω μέχρι να ανοίξω, να τελειώσουμε και αυτή τη σειρούλα μας, έτσι. Λοιπόν, κάναμε και το ένα, τώρα έχουμε δύο εδώ, ένα εκεί. Τελειώσαμε και αυτή τη σειρά. Έχω βάλει ένα ποντοδείκτη εδώ για να ξέρω πού ξεκινάω, αν και φαίνεται. Αλλά για να είμαστε σίγουροι, λοιπόν, πάμε εδώ, πάνω από το πρώτο, αυτό, και κλείνουμε με ένα βουβό, ένα στον αέρα, ένα άριχτο. Και τι κάνουμε τώρα? Τώρα λοιπόν πάμε να κλείσουμε και αυτά τα δύο και να τα κάνουμε ένα, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε, μπαίνουμε κάτω από τα δύο αυτά, το βλέπετε? Τραβάμε και πλέκουμε ένα ποδαράκι μπροστινό. Πάμε δίπλα που έχουμε το μισό μας, παίρνουμε, μπαίνουμε, προσέξτε, εδώ είναι, δίπλα ακριβώς είναι η αντιστοιχεία του, έτσι. Και το κλείνουμε, μισό. Πάμε εδώ, παίρνουμε αυτό που έχουμε κλείσει και το άλλο μαζί. Κλείνουμε. Ωραία, πάει και εδώ. Πάμε. Εδώ πάλι το μισό. Στην πίσω θηλίτσα. Και πάμε γύρω-γύρω μέχρι να φτάσουμε πάλι εδώ και μετά τελειώσαμε, παιδιά. Δύο σειρές ακόμη και τέλος. Δεν θα σας παιδέψω άλλο, έτσι. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, τελειώσαμε. Έχουμε ένα εδώ τώρα και ένα εδώ. Ένα μπροστινό ποδαράκι, ένα μισό πίσω. Έτσι. Πάμε τώρα πάνω από αυτό και κλείνουμε. Με βουβό. Ένα στον αέρα, ένα άριχτο. Και τώρα εδώ τι κάνουμε πλέον για να το κλείσουμε? Πάμε και πλέκουμε δύο μαζί συνεχώς. Δηλαδή, μπαίνουμε εδώ και εδώ και τα κλείνουμε μαζί. Εδώ και εδώ και τα κλείνουμε μαζί. Εδώ και εδώ και τα κλείνουμε μαζί. Βλέπετε πώς μικρή είναι η τρυπούλα μας. Εδώ, εδώ και τα κλείνουμε μαζί. Εδώ και εδώ μαζί. Εδώ. Δεν μπήκαμε σωστά και μπήκαμε τριχούλα. Εδώ και εδώ μαζί. Μέχρι να κλείσει σχεδόν τελείως, γιατί μετά θα το σφίξουμε. Έτσι, λοιπόν, εδώ και εκεί. Εδώ και εδώ. Ωραία, και το κλείσαμε. Τώρα θα πάρουμε τη μαλλιοβελόνα μας και θα κλείσουμε και τα υπόλοιπα και είμαστε κομπλέ. Εδώ είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, πάω να φέρω εγώ τη μαλλιοβελόνα, να κόψουμε το... Αυτό δεν το χρειαζόμαστε, το κόβουμε. Το τραβάμε και πάω να φέρω εγώ τώρα τη μαλλιοβελόνα να το περάσουμε από μέσα, έτσι. Λοιπόν, τι φέραμε και τη μαλλιοβελόνα μας. Το περάσαμε και πάμε τώρα γύρω-γύρω να πιάσουμε τα σπαγκάκια για να το σφίξουμε. Ωραία. Και εδώ. Και το περνάμε από μέσα. Και το στερεώνουμε. Θα βάλουμε και τη φούντα του και θα το φορέσω μετά να δούμε τι κάναμε.
Πιστεύω ότι θα έχει γίνει πάρα πολύ ωραίο, όπως έχει γίνει και το μπέζ, το εκρού που φτιάξα. Ωραία. Το κόβουμε. Βγάλουμε και τον ποντοδείκτη, δεν τον χρειαζόμαστε πια. Λοιπόν, και ο μπερές μας είναι έτοιμος. Πάμε τώρα να του βάλουμε. Τώρα ποια φουντίτσα να βάλω, δεν ξέρω. Να βάλω τη μικρή ή να βάλω τη μεγάλη. Στο ανάλλον έχω εδώ έχω βάλει τη μεγάλη. Να βάλουμε τη μικρούλα, δεν ξέρω. Να βάλουμε αυτή. Ωραία. Λοιπόν, αυτή τι γίνεται. Πάμε στο κέντρο, εδώ, εκεί. Τραβάμε και αφήνουμε λίγο νηματάκι μέσα. Αυτή η φουντίτσα έχει εδώ ένα λαστιχάκι. Περνάμε το λαστιχάκι, το ξαναπερνάμε κάπου δίπλα και ξαναγυρνάμε πάλι κάτω. Εκεί. Εδώ λοιπόν τώρα μέσα έχουμε δύο σπαγκάκια. Ένα που αφήσαμε στην αρχή και ένα που περάσαμε τώρα, έτσι. Λοιπόν, τα δένουμε πάρα πολύ σφιχτά. Να μην μας φύγει η φούντα. Έτοιμο. Εκεί το κόβουμε. Και ο μπερές μας είναι έτοιμος. Νάτος. Υπέροχος. Δεν είναι υπέροχος. Νάτος. Είναι ακριβώς σαν το μπέζ. Δεν είναι πολύ ωραίο. Και αυτό το χρώμα είναι πολύ ωραίο. Γιατί αυτό το χρώμα είναι μπαλαντέρ. Είναι, δεν ξέρω, τι σάμου να το πω. Ψιλοέλεφαντ να το πω. Πάντως είναι ένα υπέροχο χρώμα. Λοιπόν, η ραφή μας δεν φαίνεται όπως βλέπετε καθόλου. Τίποτα πουθενά. Λοιπόν, από το δεύτερο νήμα θέλω να σας ενημερώσω ότι περίσσεψε λιγότερο από το μισό. Έτσι. Λοιπόν, είπαμε είναι το 33 νούμερο. Λοιπόν, πάω να το βάλω και έρχομαι. Τον έβαλα. Ωραίο δεν είναι? Να, ωραία. Δεν είναι πολύ ωραίοι? Και αυτό το χρώμα είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, να. Είναι ένας μπερές μόνο για τα δικά μας μάτια. Γιατί αυτό τον έβγαλα έχοντας στο μυαλό μου τον μπερέ που βγάλαμε τις βελόνες. Δεν υπάρχει το σχέδιο, δηλαδή βγήκε από το κεφάλι μου. Αλλά βγήκε εν τέλει πάρα πολύ όμορφος. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, στείλτε μου σχόλια καταρχάς. Μ' αρέσει πάρα πολύ, σας το έχω πει, να διαβάζω το πρωί τα σχόλιά σας στις 6 ώρα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι. Υπάρχουν όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δηλαδή υπάρχει το Facebook, στο Πλέξιμο Ράψιμο και Έντοιμα, κανονικά, το Facebook, το TikTok, το Instagram, τα πάντα, έτσι. Μπορείτε να μου στέλνετε μηνύματα στο Viber, να με παίρνετε τηλέφωνο, ό,τι θέλετε μπορούμε να επικοινωνούμε, να το ξέρετε αυτό. Μπέστε στο κανάλι μας, στο Πλέξιμο Ράψιμο και Έντοιμα, το site μας, συγγνώμη, να βρείτε τα υλικά, γιατί υπάρχουν τα πάντα μέσα, δηλαδή ό,τι χρησιμοποιώ εγώ, υπάρχουν μέσα στο site μας, έτσι. Λοιπόν, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε τα κουδουνάκια, αυτά τα ξέρετε. Από μας, πολλά φιλιά. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι.